Παρασκευή σήμερα και είναι η σειρά του Χάρη να μαγειρέψει. Το σόι σος γίνεται από το σόι. Μαζεύετε το σόι και κάνετε μια σος. Αηδία φαίνεται έτσι. Κάτι ψήνεται στις γειτονιές της πόλης. Είναι μια αναμέτρηση γεμάτη γεύση και απρόοπτες εξελίξεις. Πώς θα το φάνε αυτό το πράγμα? 5 άνθρωποι που δεν έχουν συναντηθεί ποτέ ξανά μοιράζονται το ίδιο τραπέζι για μία εβδομάδα. Εσείς και η μαραμαράζα πρέπει να σου είναι πιο εύκολο. Κάθε μέρα ένας ετοιμάζει δείπνο για τους υπόλοιπους. Σχεδιάζει ένα μενού 3 πιάτων, αποκαλύπτει μαγειρικά και άλλα μυστικά, στολίζει το τραπέζι με ό,τι βάλει στο μάτι, δοκιμάζει και δοκιμάζεται. Πολύ όμορφο. Αν είναι δυνατόν. Μπουρτζόβλαχη. Στο τέλος κάθε βραδιάς, οι καλεσμένοι βαθμολογούν τον οικοδεσπότη τους. Και στο τέλος της εβδομάδας, όποιος από τους 5 έχει το υψηλότερο σκορ, κερδίζει 1.500 ευρώ μετρητά. Όλοι μπορούν να συμμετέχουν, όλοι μπορούν να διασκεδάσουν και όλοι μπορούν να κερδίσουν. Για να σε δω, Ζήνα. Το κυρίως έχει μόνο πράσινο. Αυτή η εβδομάδα είναι των Αποστόλων, των Γονιών και των Εργένδιδων. Τη Δευτέρα ο Απόστολος, μάστορας και μαρμαράς, έβαλε την εβδομάδα στο φούρνο με γλύκα και θέρμη και σκόραρε 25 πόντους. Τρίτη, η χρυσοχέρα Ιωάννα από την Κοζάνη μαγείρεψε χωρίς λάθη και πέρασε μπροστά με 27 βαθμούς. Τετάρτη, ο έτερος Αποστόλης, ο μουσικός, έπαιξε πρίμα βίστα στην κουζίνα και ισοφάρισε την Ιωάννα. Χθες, δείπνο για 5 οργάνωσε η ρόκερ μάνα και μαγείρισα Μέη, που έβαλε φωτιά στο βαθμολογικό πίνακα με 33 πόντους. Σήμερα την πρωτιά διεκδικεί ο Χάρης. Κάτι ψήνεται στον άλυμο. Δεν θα πάμε στην παραλία για καφέ, όχι μην επιμένετε, αλλά θα πάμε στο σπίτι του απόψινού οικοδεσπότη. Είμαι ο Χάρης, έχω γεννηθεί και μεγαλώσει στην Αυστραλία μέχρι τα 12. Ήρθα στην Ελλάδα τότε και τώρα μένω στο Λονδίνο γιατί δουλεύω εκεί. Ο Χάρης σαν άνθρωπος είναι φανταστικός, τον συμπαθώ πάρα πολύ και πρέπει να είναι και καλός φίλος. Έχω μετακομίσει στο Λονδίνο γιατί διευθύνω μια εταιρεία με είδη μαγειρικής, για να το πω καλύτερα, με οτιδήποτε έχει να κάνει με τη μαγειρική. Ο Χάρης είναι ένας άνθρωπος πολύ ευγενικός, ωραίος, αστείος και καλό παιδί. Σήμερα είναι Παρασκευή, είναι η τελευταία μέρα. Δεν ξέρω αν θα είμαι εγώ ο νικητής, αλλά σίγουρα θα είμαι ή εγώ ή η Μέη. Με το Χάρη θα μπορούσα να κάνω άνετα παρέα μαζί του. Σε κάνει να νιώθεις άνετα, είναι φιλικός και λίγο πολύ σε κάνει να νιώθεις την ηλικία του. Το μεγαλύτερο μου πάθος σε αυτή τη ζωή είναι οι ελέφαντες. Έχω τρέλα και έρωτα, έχω πάρα πολλούς στο Λονδίνο. Εδώ έχω πάρα πολλούς λίγους γιατί δεν μπορώ να κρατάω συντροφιά σε όλους. Ο αγαπημένος μου όμως... Κυλιέται στα πατώματα. Είναι αυτός. Ο Ντάμπο. Ο Χάρης σαν άνθρωπος μου αρέσει πάρα πολύ, έχει πολύ χιούμορ και κάνει πάρα πολύ καλή παρέα. Το αγαπημένο σημείο του σπιτιού μου και εδώ και στο Λονδίνο, αλλά και σε κάθε σπίτι που μπαίνω, είναι η κουζίνα. Λατρεύω το μαγείρεμα, είναι το χόμπι μου, είναι η δουλειά μου, είμαι πολύ ευτυχισμένος γι' αυτό. Περνάω ατελείωτες ώρες εδώ μέσα, μπορώ να κάνω κάτι πολύπλοκο, κάτι απλό, αλλά σίγουρα μένω όλη μέρα σχεδόν στην κουζίνα. Το σπίτι του Χάρη πιστεύω θα είναι διακοσμημένο όμορφα, λιτά και νεανικά. Εδώ λοιπόν είναι η τραπεζαρία μου. Απόψε εδώ θα γίνει μάχη. Θα φάμε, θα πιούμε, αλλά νηστικοί δεν θα κοιμηθούμε. Ο ελεύθερος χρόνος του Χάρη πρέπει να είναι μαζεμένος. Δεν πρέπει να έχει πολύ μεγάλο χρόνο για τον εαυτό του, γιατί ασχολείται με πολλά τηλέφωνα, είναι δεσμευμένος. Εδώ είναι το σαλόνι μου. Ωραίο. Περνάω ατέλειωτες ώρες παίζοντας εδώ παιχνίδια. Χάρη, από εδώ. Τρελαίνουμε. Φαίνεται. Αλλά κολλάω. Λογικό. Το καλό όμως είναι ότι προβάρει τραγούδια παίζοντας παιχνίδια εξομοίωσης. Ο Χάρης ροκάρει με Ρόκι Μπαλμπόα. Τον ελεύθερο του χρόνο ο Χάρης σίγουρα μαγειρεύει. Αυτή τη στιγμή όχι. Κάνει διάλειμμα παίζοντας video games. Ασχολείται με τη μαγειρική από μικρό παιδί. Είναι το χόμπι του και το μεράκι του. Ο Χάρης θα κρυθεί σε λίγο στην κουζίνα. Πάντως στην κιθάρα τα πάει καλά. Λοιπόν, αρκετά έπαιξα. Κολλάω εγώ με αυτό το πράγμα. Πάμε να ψωνίσω. Ο Χάρης αφήνει το σπίτι που τον φιλοξενεί όταν έρχεται από το Λόντον και βγαίνει για ψώνια. Ο κοσμοπολίτης οικοδεσπότης, εκτός από τις αποσκευές του, κουβαλάει γνώση για τις διαφορετικές κουζίνες και τεχνογνωσία λόγω επαγγέλματος. Μπορεί όμως να ξεχωρίσει την καλή πρώτη ύλη. Καλημέρα, Νικόλα. Καλημέρα, Χάρη. Καλά είσαι? Καλά, φίλοι μου. Λοιπόν, θα έρθουν κάτι φίλοι σήμερα που έχουν έρωτα και λατρεία με τα λεμόνια. Αναμφίβολα. Θέλω τουλάχιστον 1 κιλό. Βάλαμε εκεί μπόλικα. Λεμονάδα θα φτιάξει.
Να βάλουμε 2 κιλά. Βάλε 2. Χαμένα δεν πάνε. Θα μυρίσει λεμόνι το δείπνο. Ο Χάρης σήμερα πιστεύω ότι θα μαγειρεύσει πάρα πολύ γκουρμέ πράγματα. Θα είναι όλα πάρα πολύ περίεργα. Είναι πολυταξιδεμένος, είναι κοσμογυρισμένος. Έχει δει πάρα πολλές συνταγές από όλο τον κόσμο, από τη διεθνή κουζίνα. Είμαι σίγουρη ότι θα είναι πολύ πρωτότυπα όσα θα κάνει. Θα ήθελες κάτι άλλο, Χάρη? Όχι, Νικόλα, αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά, καλή σου μέρα. Ο Χάρης βάζει το γυαλί κόντρα στον ήλιο της Ελλάδας που καμία σχέση δεν έχει με το Λόντον και αναχωρεί για μαγειρικές. Θα σταθεί στο ύψος των περιστάσεων. Έχω προετοιμαστεί για να μαγειρέψω το ορεκτικό μου. Είναι όλα στη θέση τους. Το οποίο είναι κάτι ψήνεται επί τόπου. Ο Χάρης φοράει το σκούφο του ρατατούι και ξεκινάει με το ορεκτικό. Κάτι ψήνεται επί τόπου στα ελληνικά. Come dine with me on the spot στα αγγλικά. Γιατί αυτό το παιχνίδι μαγειρικής σύνορα δεν γνωρίζει. Πόσους σκούφους Μισλέν θα χαρίσει η παρέα στον κοσμοπολίτικο δεσπότη? Κάτι ψήνεται επί τόπου. Θα έχουμε φωτιά πάνω στο τραπέζι σήμερα. Νομίζω ότι θα έχει κάνει κάτι, μπορεί και κάποιο είδος λαχανικού, ας πούμε πιπεριά, που θα το ψήσει εκείνη την ώρα που μαγειρεύεται γρήγορα. Λοιπόν, έκοψα τις πιπερίτσες. Τώρα θα κόψω φρέσκο κρεμμυδάκι. Θα κόψω το από πάνω και θα κρατήσω μόνο την καρδιά που λέμε. Θα του ρίξουμε ένα ξέπλυμα. Ένα ξέπλυμα επιβάλλεται. Μας πάθουν και τίποτα και τρέχουμε. Όχι βέβαια. Το ορεκτικό του Χάρη είναι κάτι ψήνεται επί τόπου. Πιστεύω ότι πρέπει να έχει κάποια ψισταριά από αυτές τις επιτραπέζιες και νομίζω ότι θα ψήσει κάτι επί τόπου εκεί μπροστά μας. Λοιπόν, πάμε στο κρέας. Το κρέας είναι ψαρονέφρι. Αυτό που θέλω να κάνω είναι να το κόψω σε μικρούς κύλινδρους κάπως. Χάρη, για ποιο λόγο? Θα το ψήσουμε μετά πάνω σε μια πλάκα σαν τύπου φοντί, ας πούμε. Παιχνιδιάρικο το ορεκτικό. Και θέλει να είναι πολύ λεπτό για να ψηθεί γρήγορα. Φαντάζομαι πως την ώρα που θα μας υποδεχτεί, ήδη ψισταριά θα ανάβει και θα ψήνει επί τόπου το ορεκτικό. Χάρη! Αυτό το ψαρονέφρι γενικώς θέλει ίσα ίσα με το που το ακουμπάς στη φωτιά σχεδόν είναι έτοιμο. Σωστός. Δεν θέλει τίποτα περισσότερο. Είσαι σίγουρος? Τον υδρότα μου, ο κόπος μου, το μαζεύω εδώ. Ο μόχθος του σεφ. Για ορεκτικό, εκτός από τα λαχανικά, φαντάζομαι πως θα υπάρχουν και διάφορα τυριά σε κύβους, τα οποία μπορεί να υπάρχουν με τη μορφή φοντί, δηλαδή να μας βάλει ο Χάρης να τα ψήσουμε μόνοι μας. Λοιπόν, έχω κόψει το κρέας. Τώρα θα το βάλω σε ένα μπολάκι για να το μαρινάρω, έτσι απλά. Και έχω έτοιμες καθαρισμένες γαριδούλες εδώ που τις έκανε ο γαμπρέζ μου, να είναι καλά. Έβαλε το χεράκι της και η οικογένεια. Τις ρίχνω μέσα για να μαριναριστεί. Οκ. Επί τόπου πιστεύω να ψήσει καμιά γαριδούλα και σαν συνοδευτικό δίπλα άψητα η ομά θα είναι κάτι τίποτα λαχανικά, κάτι τέτοιο. Λοιπόν, θα βάλω soy sauce. Το soy sauce πιστεύω ότι ξέρετε από τι γίνεται. Το soy sauce γίνεται από το soy. Μαζεύετε το soy και κάνετε μια sauce. Καλό. Λοιπόν, όχι, το soy sauce είναι Από φασόλια σόγιας. φασόλια σόγιας. Bingo. Νομίζω. Στα ελληνικά είναι φασόλια σόγιας. Κερδίσατε. Στο ορεκτικό του Χάρη πιστεύω ότι η πινελιά ιδιαίτερη θα είναι η σως του. Κάποια σως που θα συνοδεύει τα ψητά λαχανικά. Λοιπόν, έχω βάλει sweet chili sauce και φρέσκο κόλιανδρο. Θα βάλω λίγο φλίδα λεμονιού. Στη φλούδα βρίσκονται όλα τα αιθέρια έλαια του λεμονιού. Χωρίς πλήσιμο βρίσκουμε εκεί κι άλλες λιγότερο ωφέλιμες ουσίες. Με το ειδικό εργαλειάκι που έχω φέρει από το Λονδίνο. Πού το? Να το. Και πώς θα το λέγατε αυτό ελληνικά? Με τρελαίνει αυτό το εργαλείο γιατί είναι... Παίρνει κατευθείαν τη φλούδα Λεμονοξύστης. και τη ρίχνει μέσα. Fantastic. Στο ορεκτικό δεν θα προτιμούσα να έχει κάτι θαλασσινό, γιατί θα προτιμούσα να το φάω στο κυρίως πιάτο. Θα μ' άρεσε κάτι λαχανικό και κρεατικό. Έχω ετοιμάσει και έχω μαρινάρει τα κρέατα και τις γαρίδες. Θα τα βάλω εδώ λοιπόν. Τα οποία θα ψητούν το βράδυ σε ένα ειδικό σκεύος που έχω φέρει πάλι από το Λονδίνο. Και θα πάω για να ετοιμάσω το κυρίως μου, το οποίο είναι πάνω κάτω η ρύζι και στη μέση το κρέας. Πάλι η ρύζι θα φάει η παρέα. Ένα ένιγμα είναι το κυρίως πιάτο του κοσμοπολίτικο δεσπότη. Ποιο φαγητό έχει πάνω κάτω ρύζι και στη μέση κρέας? Μήπως ο Χάρης εννοεί το αραβικό μακλούμπε? Μήπως πρόκειται για είδος σούσι με κρέας? Γιατί σεφ στην κουζίνα του είναι ό,τι θέλει κάνει. Άρε Χάρη, τι μου κάνεις. Δυστυχώς είναι πάλι ρύζι, πάνω κάτω κρέας και στη μέση κρέας. Όπα, λάθος, όπα. Είπα, λέω, Χάρη. Έχω μουλιάσει το ρύζι και σιγοψύνεται στον ατμό.
Οπότε θα είναι έτοιμο μέχρι να γίνει και το κοτόπουλάκι. Λοιπόν, συνεχίζω εδώ να κόψω το κοτόπουλο. Με ποιο τρόπο? Θα το κόψω μικρές λωρίδες. Ζουλιέντι. Το κοτόπουλο είναι αηδία όταν δεν είναι ψημένο, το συχαίνομαι. Γάντια ίσως. Άσε που κολλάς και σαλμονέλα. Γιάκ. Το κυρίως πιάτο θα είναι σίγουρα ρύζι και κρέας. Το κρέας ελπίζω να είναι κάτι σε κοτόπουλο και όχι πάλι κόκκινο κρέας. Το ρύζι όμως πώς θα το βάλει πάνω κάτω δεν μπορώ να φανταστώ. Λοιπόν, έκαψα το κοτόπουλο, είναι έτοιμο κι αυτό. Θα προσθέσω λίγη σάλτσα που μου φτιάξει το σόι, όπως έχουμε πει. Αφού είναι από καλό σόι να βάλεις. Που μου έφερα από τη Μάνη. Προϊόν Μάνης η σόγια. Γιατί εκτός από καλό ελαιόλαδο, βγάζουμε και καλό σόι σος. Να την εξάγετε τότε. Μαζεύονται εκεί όλο το σόι, μυρολογούν και βγαίνει το καλό σος. Και τώρα θα κάνω τη σάλτσα που θα μπει για το κοτόπουλο, η οποία σάλτσα είναι green curry, πράσινο κάρι. Λοιπόν, θέλω blender. Για το ρύζι ξέρουμε, είναι το ρύζι. Το κρέας τώρα πιστεύω, φαντάζομαι να είναι τίποτα χοιρινό, ψημένο θα είναι μάλλον στην κατσαρόλα. Τώρα θα βάλω πράσινα φιλαράκια μοσχολέμονου. Αυτά είναι συγκεκριμένα, λέγονται καφίρ. Από την Ασία. Είναι τέλειο, έχουν φοβερό άρωμα. Τα φύλλα του καφίρ lime χρησιμοποιούνται κατά κόρον στην ταϊλανδέζικη κουζίνα. Από εκεί κατάγεται και η green curry sauce που φτιάχνει ο Χάρης. Ένα μείγμα δηλαδή πράσινων, λαχανικών, μυρωδικών και μπαχαρικών. Κλείνω. Εκτός αν το ταβάνι θέλει βάψιμο. Και γυριστρούλα. Yeah. Το κρέας που θα χρησιμοποιήσει το κυρίως πιάτο πιστεύω θα είναι χοιρινό και θα το κάνει ψητό. Στο blender αλέφονται φρέσκο κρεμμυδάκι. Όπα, ο Χάρης πήρε την κατάσταση στα χέρια του. Αλέφι λοιπόν, κόλιανδρο, φύλλα καφίρ, σπόρους κίμινου, ginger και τσίλι. Αυτό είναι αναγκαστικό όταν δεν έχεις καλό μουλτι. Τότε μπορεί άνετα να αντικαταστήσει το shaker για το φραπέ, you know. Οκ. Είναι τόσο πράσινη όσο πρέπει. Έτοιμο τώρα αυτό. Και πώς μυρίζει? Καλά παιδιά. Εντάξει. Πεινάω κιόλας. Ανοίγει την όρεξη για φτάρνισμα. Και μάλλον έχει και πάρα πολύ τσίλι. Hot chili. Το κυρίως πιάτο θα το ψήσει στο φούρνο, όπως το φαντάζομαι, είτε σαν παστίτσιο, είτε σαν μουσακά. Δηλαδή με βάση ρύζι και από πάνω ρύζι και στη μέση θα έχει το κρέας, με ντομάτα, με κρεμμύδι και ίσως κάποια μπεσαμέλ. Το λαδάκι μου λοιπόν έχει κάψει, θα βάλω μέσα τη σαλτσούλα. Στην ταϊλανδέζικη κουζίνα η λέξη κάρι ουδέμια σχέση έχει με το χρυσαφένιο μίξ μπαχαρικών που όλοι ξέρουμε. Στην ουσία περιγράφει πιάτα με πλούσια σάλτσα που μπορεί να είναι είτε πράσινη σαν του Χάρη είτε κόκκινη. Μοσχομύρισε. It's good. Very good. I like. I believe you. Στο κυρίως πιάτο Χάρη σήμερα θα ρίξει το κοτόπουλο, θα ρίξει διάφορα λαχανικά, μπαμπού, καρότο, πιπεριά, σόγια σος ίσως και θα τα μαγειρέψει. Λοιπόν, αυτό τώρα το μείγμα, το πράσινο, έχει δέσει. Θα προσθέσω τώρα γάλα καρύδας. Wow, δεν σε πιστεύω δηλαδή. Δεν έχετε ξαναφάει, Όσοι δεν βλέπουν κάτι ψήνεται. Όχι, δεν έχετε ξαναφάει γιατί όλοι φτιάχνουν το κάρι με κρέμα γάλακτος. Αν είναι δυνατόν. Εξευρωπαίστηκε η συνταγή. Πουρτζόβλαχη. Ο Χάρης βάζει τα πράγματα στη θέση τους. Την κρέμα γάλακτος στις γαλλικές συνταγές. Το γαλακαρίδας στις ασιατικές. Φαντάζομαι το κυρίως πιάτο θα είναι σαν σουφλέ. Δηλαδή θα έχει βάλει κάτω ρύζι μαζί με κρέμα γάλακτος, στη μέση το κρέας, το ψητό που θα φτιάξει και από πάνω πάλι ρύζι με κρέμα γάλακτος. Ο Χάρη, τι κάνεις? Θα ρίξω μέσα το κοτόπουλο. Το κοτόπουλο θα αθμιστεί μέσα στη σως. Με το που πέσει μέσα πρέπει να το ανακατέψουμε καλά γιατί αλλιώς θα γίνει μια μάζα. Και δεν λέει να κολλήσει, Αηδία φαίνεται έτσι. Τι θα έλεγε η παρέα αν σε έβλεπε? Το κυρίως το φαντάζομαι σαν σάντουιτς με ρύζι και στη μέση κρέας, το χοιρινό του Χάρη. Όταν πρώτο έκανα το κάρι αυτό είχα ένα πρόβλημα. Είχα ένα θέμα. Το θέμα μου λοιπόν ήταν ότι όταν βάζεις το ρύζι και από πάνω αυτό το κοτόπουλο, εμένα αυτό φαίνεται αηδιαστικό. Οπότε κάπως ήθελα να το κάνω, να βρω μια λύση να μην φαίνεται τόσο αηδία. Και σκέφτηκα να το χώσω μέσα στο ρύζι. Πάνω ρύζι, κάτω ρύζι και το κάνω αυτό βάζοντάς τα σε φορμούλα. Σε μια τεράστια φόρμα που έχω, ατομική. Και είναι ευπαρουσιαστό. Και έτσι κρύβεις την αηδία. Όχι και αηδία. Για το Χάρη δεν με ενοχλεί αν θα ξαναφάω ρύζι, γιατί είμαι σίγουρη ότι το έχει μαγειρέψει με ιδιαίτερο τρόπο. Οπότε θα με κάνει να νιώθω ότι δεν είναι ρύζι, ότι είναι κάτι άλλο. Λοιπόν, το ριζάκι σιγοβράζει στον ατμό που είπαμε, το κοτοπουλάκι και αυτό θα σιγοβράσει.
Θα το καλύψω κιόλας για να είναι και καλύτερο. Και τώρα τι έχει σειρά? Και τώρα θα κάνω τα καναδέζικα pancakes. Oh yeah! Καναδέζικα pancakes! Οι τηγανίτες επί το ελληνικότερον σχεδιάζει να φτιάξει ο Χάρης για επιδόρπιο. Με ποια υλικά εμπλουτίζουν το χυλό του στην οτάβα, πώς θα εκτελέσει τη συνταγή ο κοσμοπολίτης ή κοδεσπότης, τι gadget θα χρησιμοποιήσει για να τα ψήσει. Pancakes είναι γνωστό γλυκό, μοιάζει με το κέικ, έχει διάφορα μέσα σοκολάτα, αποξηραμένα φρούτα, αν δεν κάνω λάθος. Αλλά οι Καναδέζοι δεν γνωρίζω πώς το κάνουν. Δεν είναι ακριβώς pancake. Είναι το ίδιο μείγμα, αλλά αντί να βγαίνουν flat επίπεδα, είναι σφαιρικά. Και μπορείς να βάλεις και γέμιση μέσα. Βασικά δεν γνωρίζω τι ακριβώς είναι τα pancakes. Φαντάζομαι θα είναι κάπως ένα είδος λουκουμά με κάποιο μυστικό από καναδέζικη κουζίνα. Δείτε σε λίγο το Χάρη να ετοιμάζει βασιλικό δείπνο. Νομίζω πως το Buckingham Palace έχει έρθει στον άλυμο. Και να υποδέχεται την παρέα με δώρα από Αγγλία, κουζίνα από Ασία και γυμναστική από Σουηδία. Ψήνεστε να πάρετε μέρος? Τηλεφωνήστε στο 212-212-5454 ή μπείτε στο site κατιψήνετε.gr. Κάτι ψήνεται συνέχεια. Λίγο νωρίτερα ο Χάρης έβαλε γυαλιά και φόρεσε σκούφο σεφ στην κουζίνα. Τον υδρότσα μου, ο κόπος μου, το μαζεύω εδώ. Για να φτιάξει green curry sauce. Pancakes συνέχεια. Πόσο γάλα μπαίνει? Λοιπόν, μία κούπα γάλα. Κάτι αυγά κρυμμένα εκεί πίσω. Θα χωρίσω τα αυγά Ένα στο ένα πιάτο και ένα στο άλλο. Δεν μιλούνται. και θα βάλω. Προφανώς τα σκράδια θα χτυπηθούν ξεχωριστά σε μαρέγκα για να γίνει αφράτη η ζύμη. Θέλω να κρατήσω το ασπράδι να το κάνω μαρέγκα. Τι σας έλεγα? Οπότε βάζω Να τον ακούτε τον παλιό. Μιλάει η εμπειρία εδώ. τον κρόκο μέσα στο γάλα. Άλλη μια ίδια. Όχι δα. Νομίζω πως όλα τα φαγητά πριν μαγειρευτούν είναι αηδία. Οι ομοφάγοι δεν έχουν την ίδια γνώμη. Αλλά άμα μαγειρευτούν, κάνω κάτι κέφια. Καλοφαγάς ο Χάρης. Είναι μικρά κεκάκια που μέσα ίσως έχουν σοκολάτα ή φρούτα και αυτά ψημένα στο φούρνο. Είναι ατομικά. Τώρα για να λέει καναδέζικα, ίσως έχει κάτι το ιδιαίτερο που δεν μπορώ να το φανταστώ. Χάρη. Ωραία, μέχρι να λιώσει το βούτυρο θα ανακατέψω λίγο το γάλα με τους κρόκους. Με τα τυρουνιά. Αυγοδάρτης δεν παίζει. Όποιος ξεχνάει πράγματα Έχει φαντασία. πρέπει να κάνει εφευρέσεις. Οπότε έχω ξεχάσει το whisk μου, βάζω 2 πυρουνάκια μαζί Και ούτε γάτο ούτε ζημιά. και κάνει την ίδια δουλειά σχεδόν. Παλιά που δεν είχαν τόσα γκάτζετ, άσχημα μαγειρεύαν δηλαδή. Όταν μαγειρεύεις, είσαι και ελοχρωματιστής. Ασταρώνεις, στοκάρεις, βάφεις. Άσπρο γάλα, κίτρινο κρόκο, τα ανακατεύουμε εκρού. Συμπιζάκι δεν το έχετε? Καναδέζικα pancake δεν νομίζω να είναι μικρά ατομικά κεκάκια. Μπορεί να τα λέει έτσι είδους για δικούς του λόγους. Πρέπει να είναι ένα κομμάτι στον κάθε άτομο. Ο Χάρης, αφού ανακάτεψε μία κούπα γάλα με 2 κρόκους, προσθέτει στο μείγμα μία κούπα αλεύρι. Μέχρι να γίνει ένα ωραίο κουρκούτι. Σαν ζύμη για λουκουμάδες. Τα υλικά που βάζεις στο μίξερ για να φτιάξεις ένα pancake είναι αντίστοιχα, νομίζω, με αυτά του κέικ, δηλαδή ζάχαρη, αυγά, αλεύρι και βανίλια, κάποια αρωματικά, κάποιους ξηρούς καρπούς. Λοιπόν, θα αφήσω το κουρκούτι μου εδώ να περιμένει να γίνει και η μαρέγα του. Στο μεταξύ αυτό δένει κιόλας. Δουλεύει το baking powder και θα κάνω τη μαρέγκα. Γνωρίζεις τα μυστικά της? Η μαρέγκα είναι πολύ εύκολο. Αυτό που πρέπει να προσέξεις είναι 2 πράγματα. Ένα, να είναι πολύ καθαρό το μπολ το οποίο το έχεις βάλει. Και δεύτερον, να έχεις υπομονή. Και δυνατά μπράτσα. Θα ρίξω λίγες σταγονίτσες μέσα νερό Για ποιο λόγο? να βοηθήσει την κατάσταση. Άλλοι ρίχνουν λίγο λεμόνι ή αλάτι για να αφρατέψει. Αν το επιδόρπιο είναι λουκουμάς τελικά, φτιάχνονται με ένα είδος μείγματος, ψημένο, και με κάποιο καναδέζικο μυστικό, δηλαδή από τη συνταγή του Καναδά δηλαδή. Σαν να πήρε τα πάνω της η μαρέγκα. Λοιπόν, η μαρέγκα είναι έτοιμη όταν έχει κάνει κορυφές όπως έχει κάνει αυτό εδώ και το γυρνάς ανάποδα και δεν πέφτει από τον μπολ. Άψογα. Καλό. Άριστα στην εκτέλεση. Τώρα θα διπλώσω τη μαρέγκα Διπλώνει η μαρέγκα. μέσα στο κουρκούτι. Θέλει ανακάτεμα με απαλές κινήσεις. Λίγο. Έτσι για να μην χαθεί ο αέρας. Δεν μπορώ να φανταστώ τι ακριβώς είναι το pancake, αλλά δεν μπορώ να πω ότι μπορεί να το γεμίσει και αυτό να είναι γεμιστό. Εγώ πιστεύω ότι είναι κάποιο cake το οποίο έχει κάποια γεύση δικιά του.
Για τη γέμιση θα βάλω ινδική καρύδα. Εξωτικ. Το κέλυβος της καρύδας μπορεί να είναι σκληρό καρύδι, αλλά γι' αυτό υπάρχουν τα σακουλάκια. Περιέχουν τη σάρκα του καρπού αποξηραμένη. Σιρόπι σφένδαμου, το οποίο είναι σαν το μέλι το δικό μας, αλλά είναι καναδέζικο. Στη γεύση θυμίζει σιρόπι καραμέλας. Ο σφένδαμος μοιάζει με τον πλάτανο και ευδοκιμεί στα δάση της Βορειοανατολικής Αμερικής. Την άνοιξη ο κορμός του μαζεύει υγρά πλούσια σε σάκχαρα που συλλέγονται όπως ακριβώς η ρητίνη. Αυτό είναι το maple syrup. Και λίγη ζαχαρίτσα. Για να καραμελώσει η γέμιση. Τα pancakes του ελπίζω να έχουν σοκολάτα. Μπορεί όμως ο Χάρης να αλλάξει και να βάλει μέσα κάποιο είδος φρούτου ή μαρμελάδας ή τα βατόμουρα και τα μύρτιλα που υπάρχουν άφθονα στο Λονδίνο. Αφού γίνει αυτό θα βάλω τα pancakes να γίνονται στο ειδικό τηγανάκι που έχω και θα τα γεμίσουμε με αυτήν εδώ τη γέμιση. Από ινδοκάριδο, ζάχαρη, Θα σφένδαμο. τα αποδογυρίσουμε, θα τα βγάλουμε και είναι έτοιμα. Πεντανόστιμα. Το επιδόρπιο, το καναδέζικο, μάλλον θα είναι παγίδα και να μας το κάνει λίγο πιο κινέζικο και να μας προσφέρει και τηγανιτό παγωτό. Χάρη, όλα καλά. Λοιπόν, θα βάλουμε μία κουταλιά σε κάθε τρυπούλα, περίπου, και πάμε κυκλικά. Με τη φορά του ρολογιού. Λοιπόν, σε αυτή τη φάση θα βάλω γέμιση, Ήρθε η ώρα της γέμισης. όσο μπορούμε στη μέση. Ό,τι πει ο μάγειρας. Δεν νομίζω να συνοδεύσει το καναδέζικο pancake με κάτι άλλο, ως παγωτό ας πούμε. Νομίζω ότι σκέτο λεκομάδες θα είναι μια χαρά στο πιάτο μας. Και ξαναβάζουμε Ζύμη, για να καλύψει τη γέμιση. άλλη μία κουταλίτσα από πάνω, Φαίνονται νοστιμότατα. όπου μου έρχεται η κανέλα. Πότε μπήκε κανέλα. Τέλεια. Κανέλα και ζάχαρη. Απίστευτος συνδυασμός. Χριστουγεννιάτικος. Ο Χάρης θα ετοιμάσει το ρεκτικό και το κυρίως και το επιδόρπιο, σίγουρα μέσα στο χρόνο που του δίνεται, γιατί είναι άνετος, χαλαρός, οργανωμένος, προγραμματισμένος και θα είναι άψογος στην προετοιμασία. Ενδιαφέρον πάντως αυτό το τηγανάκι. Λοιπόν, τώρα τα αναποδογυρίζω Να πάρουν χρώμα και από κάτω. για να ψηθεί και η άλλη πλευρά και να μου κάνει έτσι το σφαιρικό. Γιάμι, γιάμι. Έχω μια ανυπομονησία να φάω αυτό το επιδόρπιο, καναδέζικο pancake, γιατί δεν το έχω φάει ξανά. Τώρα μπορώ να το έχω φάει και να μην ξέρω πώς λέγεται έτσι. Ψήθηκαν τα pancakes. Έτοιμα και τα τελευταία. Και τα τρία μου πιάτα λοιπόν είναι έτοιμα. Έλα εδώ εσύ, Παναστάτη. Χωρίς αιτία ή δικαιολογημένα. Λοιπόν, νομίζω πως ήρθε η ώρα να φέρω το Buckingham Palace στον άλυμο. Γίνεται. Φαντάζομαι ότι το στρώσιμο του τραπεζιού θα είναι ιδιαίτερο, όχι με βαριά πράγματα, με ιδιαίτερα αντικείμενα, ανάλαφρο, αλλά ίσως και με πράγματα που έχει φέρει από τα ταξίδια του. Πώς θα έρθει το Buckingham στον άλυμο? Πρώτον, με κλασική μουσική στο CD, καλή ώρα. Δεύτερον, με φούξ σουπλά μιας χρήσης που θα μπορούσαν να είναι τα αγαπημένα της Queen Elizabeth, αν άκουγε rave. Τρίτο, με λαχανή πετσέτες για να θυμίζουν τον περίβολο του παλατιού. God save the Queen. Το τραπέζι του Χάρη σήμερα πιστεύω θα είναι διακοσμημένο όμορφα. Επειδή ξέρω ότι γνωρίζει καλά τη δουλειά του, θα έχει κάνει ό,τι καλύτερο μπορεί. Και στα θέματα μαχαιροπύρουνα και στο θέμα σερβίτσου. Νομίζω πως το Buckingham Palace έχει έρθει στον άλυμο. Λοιπόν, πάω να γίνω κι εγώ Prince Harry. Bye, Harry! Απόψε η παρέα καταφθάνει σύσσωμη για το τελευταίο δείπνο της εβδομάδας. Ανυπομονούν να δοκιμάσουν το μενού του Χάρη, αλλά και να μάθουν τον νικητή. Πάνω όλα στην εντέλεια. Λοιπόν, έτοιμοι και για να μην έχει παράπονο κανένας, τους ετοίμασα και λεμονάκι και πράσα. Καταφωνεί. Κάποιος είναι στην πόρτα. Είναι πολύ αργά για το γαλατάκι, ο ταχυδρόμος χτυπάει πάντα 2 φορές. Τζα! Βρε, καλώς τους, όλοι μαζί. Καλησπέρα. Τι έγινε? Τι κάνουμε? Περάστε, καλά είστε. Ευχαριστώ πολύ. Ο Χάρης άνοιξε την πόρτα με στην τρελή χαρά, φαίνεται πολύ χαρούμενος, πολύ ευδιάθετος και πιστεύω πως θα είναι ο τέλειος οικοδεσπότης. Λοιπόν, για δροσιστείτε λιγάκι. Κάτι special που σας έχω. Τι μας έφτιαξες? Κίλι, θα δείτε. Γεια σας. Έλα στην υγεία μας. Μπράβο ρε Απόστολε. Είδες, μαθαίνεις σιγά σιγά. Ευίδες, το ποτό τι λέει, ευγευστό. Το ποτάκι που μας έβγαλε ήταν ένα πολύ ωραίο δροσερό ποτό, το οποίο δεν φαντάστηκα ότι θα είναι κάπως τέτοιο. Μ' άρεσε η γεύση του.
Δεν βλέπω κανένα να σχολιάζει το Πολύ μεζεδάκι ιδιαίτερη που έχω. Να δω τη γεύση. Αλλά δεν μπορώ να φάω. Εγώ λέγεται το μεζεδάκι που σας έφερα να φάμε. Είναι το αγαπημένο Τι του είναι, Απόστολου. πράσο και λεμόνι. Ναι. Το πράσο που αγαπάει ο Απόστολος. Πάνα Και το τρεφέ. λεμόνι όλοι οι υπόλοιποι. Όλοι οι υπόλοιποι. Ναι, έχεις Είναι δίκιο. πράσο. Τώρα το πρόσεξα. Κοίταξε εκεί πέρα το πράσο. Ο Χάρης είναι πειραχτήρης. Είναι ένα παιδί το οποίο περίμενε κάπως τέτοιο να μου βγάλει ένα λεμόνι και ένα πράσο για να με πειράξει. Πολύ καλή ιδέα. Κρίμα που δεν τη σκέφτηκα κι εγώ. Κάτι έχεις μέσα, κάτι ιδιαίτερο. Έχεις βάλει μέντα. Όχι, έχω βάλει λίγο ginger. Έχει λίγο ginger μέσα, λικέρ πικραμίγδαλου και αυτό είναι. ανθρακούχο. Το πικραμίγδαλο. Και λεμόνι. Το ποτό που μας πρόσφερε σαν καλωσόρισμα ήταν ιδιαίτερο. Σε γεύση, σε χρώμα, είχε μία ιδιαιτερότητα. Αγγλική σημαία, Σας έφερα κάτι από την Αγγλία. Δωράκια. Αποστόλη. Ευχαριστώ. Μέη. Μικρογραφίες Big Ben. Με ωραία οικολογική σακουλίτσα, Να έτσι. ελέγξω γιατί δεν τα έχω. Αυτό είναι η Ιωάννα Ευχαριστώ. και Απόστολος. Να σε καλά. Να σε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πρέπει να τα δούμε. Μπορούμε να τα Εννοείται. δούμε. Επιβάλλεται. Γι' αυτό σας τα δώσα τώρα. Η κίνηση του Χάρη να μας φέρει δώρα από το Λονδίνο είναι πάρα πολύ ζεστή που σκέφτηκε όλους εμάς. Εγώ τον ευχαριστώ πάρα πολύ μέσα από την καρδιά μου. Είναι σπάνιο δώρο για μένα και το θέλω και μου αρέσει πάρα πολύ. Ο λόγος που σας έδωσα τα δώρα από τώρα Ναι. είναι γιατί αυτά που βλέπετε τα κόκκινα, τα chopsticks, είναι rookie chopsticks, είναι για ανθρώπους που δεν ξέρουν να χρησιμοποιούν chopsticks. Μάλιστα. Λοιπόν, Και και πού το έφερα ξέρεις μήπως ότι θέλετε δεν να ξέρεις, δοκιμάσετε. Γιατί έχει... Έχουμε κινέζικο Δεν στο ήξερα, εγώ είπα, αν κάποιος δεν ξέρει μπορεί να τα χρησιμοποιήσει. Εγώ δεν ξέρω. Από τα κανονικά έχουμε. Δεν έχω. Δεν πειράζει. Καλύτερα. Για ευκολία. Πολύ ωραία. Πρακτικά. Λοιπόν, αυτά τα chopsticks θα τα χρειαστείτε στο τραπέζι, αν κάποιος θέλει να τα χρησιμοποιήσει. Δεν έχω χρησιμοποιήσει ποτέ ξυλάκια κινέζικα. Αυτά όμως είναι πιο εύκολα γιατί είναι ενωμένα. Θα κάνω μεγάλη προσπάθεια και να τα χρησιμοποιήσω. Ακόμα πίνετε. Πεινάμε λοιπόν. Πεινάμε λοιπόν. Πεινάμε. Αρκετά. Πολλές Θέλετε να περάσουμε στο ζεστά τραπέζι. Ρητορική ερώτηση. Θέλουμε, ναι. Το σύνθημα δόθηκε. Λοιπόν, Λοιπόν, δεν μπαίνω τα πιατάκια σας. Θα πάω λίγο εγώ στην κουζίνα, συζητήστε γιατί έχω να σας φέρω κάτι special. Οκ. Εντάξει. Σε περιμένουμε. οι εκπλήξεις του Χαρί άνοιξαν την όρεξη όχι μόνο για κουβέντα, αλλά και για φαγητό. Λοιπόν, είναι όλα έτοιμα για το ορεκτικό. Το μόνο που μου μένει είναι να ετοιμάσω τις πιτούλες ρυζιού που θα συνοδεύσει το ορεκτικό μου. Θα τις βάλω στον ατμό. 20 δευτερόλεπτα είναι αρκετά. Δεν ανάξερα τι πράγμα να φωτογραφεί το special. Χωρίς φαγητό. Χωρίς το πιατάκι. Είναι τίποτα. Special, ναι, κάτι θα που να μαγειρευτεί χρησιμοποιούμε μπροστά τα μας. ξυλάκια. Ναι, επιτόπου. Επιτόπου. Ορεκτικό εδώ και τώρα. Καλά, έχει μαριναριστεί, φοβερό έχει γίνει αυτό. Λουκούμι. Τόσο που τρώγεται και ομό. Θα πάθουνε πλάκα. Για να το λες. Ελπίζω δηλαδή. Ντουμ Σπύρο Σφαίρο. Το σπίτι είναι πολύ όμορφα φτιαγμένο. Φούξια, λαχανή, τέλειο. Όλα. Χρωματιστό. Πολύ όμορφα χρώματα. Σε γούστο. Πολύ. Λοιπόν, οι σαλτσούλες που επέλεξα για να συνοδεύσουν το ορεκτικό είναι κινέζικη μπάρμπεκιου, σάλτσα βανίλιας και γλυκό τσίλι. Και πρέπει να είναι έτοιμες οι πιτούλες, ναι. είναι Νόστιμα. έτοιμες. Λοιπόν, τις βάζω και αυτές απάνω. Πληροφοριακά, τα φύλλα αυτά γίνονται από αλεύρι ρυζιού και τα πιο κάσα. Θα τις βάλω πάνω στην πιατέλα και πάνω να ψήσει επιτόπου. Καλή επιτυχία, ψήστη. Τι θα ψηθεί επιτόπου? Ψαρονέφρι και γαρίδες μαριναρισμένες σε σόγια σος, κόλιανδρο και λεμόνι, κόκκινες και κίτρινες πιπεριές και φρέσκο κρεμμυδάκι. Το ορεκτικό του Χαρί συνοδεύεται από πίτες ρυζιού στον ατμό και 3 σάλτσες. Κινέζικη μπάρμπεκιου, σάλτσα βανίλιας και γλυκό τσίλι. Θα εντυπωσιάσει την παρέα. Έφτασε. Πάμε Άρα τι είναι λοιπόν. αυτά όλα. τα Λοιπόν, όμορφα. αυτό εδώ είναι ένα σκεύος το οποίο ψήνω επιτόπου, πάνω στο τραπέζι. Πολύ Θα δείτε ωραία. τώρα αμέσως. Επιτόπου κάτι ψήνεται Αυτό ακριβώς. ακριβώς, κυριολεκτικά. Το συστηματάκι αυτό με τα κερά και τα ρεσό που έχει βάλει και ψήνεται, πολύ ωραίο, μ' αρέσει και θέλω να δοκιμάσω κιόλας για να δω πόσο γευστικό είναι κιόλας. Ψήστης. Είδατε τι σας έχω. Μοντερνιές. Πολύ πρωτότυπο. Πολύ ωραία, ναι. Όταν το φαγητό γίνεται παιχνίδι. Και εμείς τώρα τελευταία τα φέραμε αυτά στο μαγαζί. Δεν είχαμε. Πηγαίναμε στα εστιατόρια, τα κορεάτικα. Απίστευτο. Ναι. Βλέπω τα κρεατάκια εκεί είναι πάνω στην πισταριά. Ελπίζω να μην αργήσουν να ψηθούν γιατί άρχισε και πεινάω. Πολύ χαίρομαι που παίρνετε και μόνοι σας από το τέτοιο. Αυτός είναι όλος ο σκοπός. Ναι, γι' αυτό το αυτό έχουμε το είναι, τραπέζι. Ιερός. Νομίζω ότι θα τα έκανες μπροστά μας. Όχι. Όχι, από ό,τι βλέπω. Προνομιούχοι είναι όσοι κάθονται δίπλα στο σκεύος. Είναι πολύ νοστή. Αποστόλη, φτάνεις. Τελικά άξιζε τον κόπο να περιμένω. Ήταν γευστικότατο.
Μ' άρεσε πάρα πολύ. Οι γαρίδες ήταν λίγο διαφορετικές, αλλά παρόλα αυτά μου άρεσαν και αυτές. Μαζί με το ψαρονέφρι. Πώς σας φάνηκε λοιπόν η ιδέα μου? Πολύ ωραία, πολύ πρωτότυπη. Πολύ όμορφη. Το έχετε ξαναδεί? Εγώ μόνο στις ταινίες. Το έχετε ξανακάνει? Εγώ το έχω ξανακάνει έτσι σε σπίτι, αλλά είχε λάδι και με κερί από κάτω και είχε κομματάκια κρέας ψηλό με το πυρουνάκι και ο καθένας έβαζε μέσα στο λάδι και τηγανιζόταν εκείνη την ώρα δηλαδή. Μικρές Αυτό δεν το έχω μπουκίτσες. φάει ποτέ. Και οι γαρίδες και το κρεατάκι και οι πιπεριές ψήθηκαν όλα πάρα πολύ γρήγορα και πολύ καλά και ήταν όλα πολύ νόστιμα. Αν και δεν το περίμενα, η γεύση του κρέατος και της γαρίδας που φάγαμε την ψημένη ήταν πάρα πολύ όμορφη. Ωραία είχε ψηθεί και πολύ ωραία γεύση. Λοιπόν, ωραίο ήταν τελικά. Πάρα Πολύ πολύ ωραίο. Μπράβο, ρε Χάρη. Χαίρομαι που σας άρεσε. Τα μαζεύω Ναι. και πάμε για το κυρίως. Να σου πω, οι σαλτσούλες ταιριάζουν στο κυρίως. Ναι, αμέ. Μπορούμε να τις αφήσουμε. Να τις αφήσουμε. Το ορεκτικό μου άρεσε πάρα πολύ. Ήταν πεντανόστιμο και το φιλέτο, το ψαρονέφρι και οι γαρίδες και φυσικά οι πιπεριές. Πανευτυχείς οι συνδετημόνες. Το ορεκτικό έσκησε ενώ η ιδέα του Χάρη ενθουσίασε το τραπέζι. Πώς θα τα πάει άραγε το κυρίως πιάτο? Λοιπόν, θα βάλω το φαγητό να ζεσταίνεται τώρα, το κυρίως, για να το βάλω μετά στη φόρμα μου, να τα ετοιμάσω. Εν τω μεταξύ, οι καλεσμένοι βολτάρουν για να κάψουν τις θερμίδες του ορεκτικού. Και βρέθηκαν στο κατάλληλο δωμάτιο. Το γυμναστήριο του σπινάδο. Λες να είναι γυμναστήριο. Εμπρός, μην τρέπεστε. Σίγουρα. Πολύ ωραία. Να γυμναστούμε και Τι λίγο. θα κάνεις? Βέβαια. Τι να μην κάνουμε. Μια που το είδαμε. Ωραία, τότε ας χάσω κι εγώ καμιά θερμίδα. Τόσο φαγητό όλη τη βδομάδα δεν λέει. Ούτε γυμναστική μετά το φαΐ, λέει. Μια χαρά. Καλό είναι. Καλό, Πολύ καλό. Αφού ζεστάθηκε το ρύζι και το κρέας, είμαι έτοιμος για να το σερβίρω στις φορμούλες. Λοιπόν, θα βάλω πρώτα ρύζι. Στο άλλο δωμάτιο και η παρέα προσπαθεί να κρατηθεί σε Μια φόρμα. χαρά είναι. Ωραία, Γυμνάζεσαι κιόλας. Άμα έχεις χώρο στο σπίτι σου, όλα μπορείς να τα Τα κάνεις. πάντα μπορείς να κάνεις. Και αυτό εδώ πέρα είναι για κοιλιακούς. Υποθέτω δηλαδή. Μάλλον, ναι, Δεν είναι για πάντως. κοιλιακούς. Έχουμε ένα γιγάλο, μια χαρά είμαστε. Σου φτάνει, όμως δεν Ναι, ναι. χρειάζεται να γίνεις φέτες. Μυρίζει πολύ ωραία. Βέβαια, όπως είπαμε, έχει άσχημη εμφάνιση, οπότε να το κόλπο. Λοιπόν, θα βάλω ριζάκι από πάνω πάλι τώρα. Να το κλείσω. Και να καμουφλάρει την κότα σε ψάρι. Ο Χάρης Να φαντάζομαι. το ο Χάρης, Μια χαρά. ωραίος. Του πάει, Την υπηρέτησε την πατρίδα. Έτσι, σωστός. Πολύ σωστός, μπράβο Άντα του. όλα του. Μπράβο του, μπράβο Σε του. μια της Αυστραλίας. Δεύτερη πατρίδα, βέβαια, βέβαια. πώς. Άμα δεν την τιμήσει στο σπίτι του. Λοιπόν, έχω αγωνία τώρα να γυρίσω ένα να δω πώς φαίνεται. Αν φαίνεται ωραίο. Σαν ψάρι έξω από το νερό. Κάνω και τα υπόλοιπα. Η διαδικασία είναι γνωστή. Η φόρμα πρέπει να έρθει τούμπα πάνω στο πιάτο. Το πιατάκι πάντα ανάποδα. Σαν να σερβίρεις ρύζι κουπάτο, αλλά με μια πρόσθετη δυσκολία, λόγω μεγέθους της φόρμας. Και. Έτοιμοι για τα αποκαλυπτήρια. Το νέο είδος κοτόψαρου είναι γεγονός. Τερεν, συγχαρητήρια. Είδες αυτό. Τι είναι αυτό? Είναι με τη Βασίλισσα. Είναι κούκλες. Είναι στο Μουσείο Κέρινων Ομοιωμάτων, μάλλον. Ναι. Λοιπόν, εφόσον έχω τελειώσει με τα ψαράκια, θα βάλω λίγο γαρνίρισμα γρήγορα από πάνω, λίγη πιπερίτσα και λίγο κόλιανδρο. Για χρώμα. Ωραίος χώρος. Πολύ ωραία. Πάμε. Πάμε. Γρήγορα για αναπλήρωση θερμίδων. Έτοιμο. Μπράβο. Πάω να σερβίρω. Ανυπομονούν. Αυτό και αυτό. Έφυγα. Στο καλό. Πάνω κάτω ρύζι και στη μέση κρέας. Τι είναι? Το green curry chicken. Ένα δημοφιλές πιάτο της ταϊλανδέζικης κουζίνας από πάστα πράσινων μυρωτικών και μπαχαρικών και γάλα καρύδας. Το κυρίως συνοδεύεται από ρύζι μπασμάτι και σερβίρεται σε σχήμα ψαριού. Θα τσιμπήσουν το δόλωμα οι καλεσμένοι. Λοιπόν, ήρθα να σας λύσω την απορία. Ρύζι πάνω, ρύζι κάτω. Και στη μέση. Σίγουρα δεν είναι το χελιδόνι. Αφού φάγαμε λίγο ρύζι αυτή τη βδομάδα. Μικρή μερίδα, Η Ιωάννα. Πολύ όμορφο το κυρίως πιάτο του Χάρη. Αλλά πόσο ρύζι θα φάω ακόμα, στο τέλος θα γίνω έτσι. Έχει σχήμα ψαριού το ρύζι, αλλά είναι μέσα Κρέας. Έτσι. Ήθελα να σας αποπροσανατολίσω. Μπλόφαρε ο Και Χάρης. είναι και καυτερό το ρύζι. Το κρέας. Το κρέας. Το ταϊλανδέζικο δεν μ' αρέσει και τόσο πολύ. Δεν μπορώ να πω ότι το κυρίως πιάτο του Χάρη με ενθουσίασε. Πάνω έχει πάρα πολύ ωραία γεύση. Και το κρεατάκι τι είναι? Κοτόπουλο. Κοτόπουλο. Γιατί το κάνει καυτερό, τόσο καυτερό? Έχει τσίλι. Πράσινο τσίλι. Πράσινο τσίλι. Το κυρίως του Χάρη είναι πεντανόστιμο, είναι καυτερό όσο πρέπει να είναι, ούτε λίγο για να είναι αχνό, αλλά ούτε και πάρα πολύ για να σε κάψει και να μην μπορείς να συνεχίσεις.
Είναι απλώς τέλειο. Το κυρίως πιάτο ήταν αρκετά νόστιμο. Έβαλα και εγώ ακόμα λίγο τσίλι και έγινε ακόμα πιο νόστιμο. Λοιπόν, βλέπω και ελπίζω πως έχετε χορτάσει. Χορταστικό. Και... εγώ δεν χόρτασα. Ναι, μπορεί να μην άδειασαν τα πιάτα, αλλά ήταν ωραιότατο. Τα πιάτα των ανδρών τα πιάτα διάσανε. Εμείς τα διάσαμε. Εσείς. Είμαστε κολοφαγάδες. Ναι, και εγώ λίγο ήταν. Το καταλαβαίνω. Οι γυναίκες έχουν μικρότερο στομάχι. Λοιπόν, θέλουμε να γλυκαθούμε τώρα. Βέβαια. Λοιπόν, πάω να φέρω το γλυκάκι. Yes. Το κυρίως πιάτο δεν το έχω ξαναφάει. Ήταν κάτι πρωτότυπο, μ' άρεσε πάρα πολύ. Σε σημείο που θα ζητήσω και τη συνταγή, μήπως μάθω και πώς φτιάχνετε. Η νύχτα έπεσε στον άλυμο. Πώς φαίνεται στο Χάρη η εξέλιξη του δείπνου? Το ψαροκρέατο ριζάκι φαίνεται να τους άρεσε, τουλάχιστον στους άντρες. Ελπίζω να μην τους πείραξε που είχε ρύζι πάλι. Ας κάνω λοιπόν το γλυκάκι, να τους γλυκάνω, να τους φύγει η ριζίλα από το μυαλό και πάμε. Έφυγες. Όσο τα γλυκάκια ζεσταίνονται στο φούρνο, η παρέα ζεσταίνεται βολτάροντας. Α, τι ωραίο δωμάτιο. Έλα να δεις. Τίνγκα στα ελεφαντάκια. Πολύ ωραίο. Ωραία χρώματα. Πραγματικά πολύ ωραίο. Λιτό. Ξεκούραστο δωμάτιο. Ιδανικό για ξάπλες. Και εδώ τι έχει? Κάτι ενδιαφέρον? Ελεφαντάκια. Ναι, είδες. Το γραμματάκι εκεί απέναντι, τι σου λέει? Το ακέφαλο αγαλματάκι. Και από Ταϊλάνδη γραμμή για Καναδά. Λοιπόν, 3 στον καθένα θα βάλω. Χορταστικές ημερίδες. Από εβδομάδα η παρέα θα πρέπει να υδρώσει πολύ στο γυμναστήριο. Βάζω και λίγο χεράκι, γιατί χωρίς χέρι δεν βγαίνει και νόστιμο. Κάτι σαν το κρεμμύδι, αν δεν κλάψεις, δεν είναι καλό, κατάλαβες? Ή το πιπέρι όταν δεν φτερνίζεσαι. Όλα λεφτάκι, το αρέσουν αυτά. Φαίνεται τα κάνει συλλογή. Τα μαζεύει. Είναι η αδυναμία του. Ή γιατί οι ελέφαντες τελούν υπό εξαφάνιση. Πάμε μέσα. Πάμε σιγά σιγά. Μη στήσετε για το Χάρη, ο οποίος φαίνεται να ολοκληρώνει το γλυκό. Το καναδέζικο μέλι βάζω τώρα από πάνω. Το maple syrup. Έτοιμο. Εντάξει. Πάω να σερβίρω. Πιάτα στα χέρια, στροφή επιτόπου και φύγαμε για καναδέζικα pancakes. Στην πραγματικότητα, το μόνο καναδέζικο στο επιδόρπιο του Χάρη είναι το σιρόπι σφένδαμου που γαρνίζει το γλυκό. Τα σφαιρίδια ζύμης που γέμισαν με ινδοκάριδο και σερβίρονται με παγωτό ονομάζονται έμπλε σκίφερ και κατάγονται από τη Δανία. Είναι άραγε από καλοσόι. Πήγαμε Ιταλία με το ποτό υποδοχής. Ιωάννα, αυτό δικό σου. Μάλιστα. Ευχαριστώ. Πήγαμε Κορέα με το ορεκτικό. Μάλιστα. Πήγαμε Ταϊλάνδη με το κυρίως. Πάω να φέρω και τα άλλα για να φάμε και να πάμε και Καναδά για το Να γλυκό. ευχαριστηθεί η ψυχή μας, να γυρίσουμε όλο τον κόσμο. Όλο τον κόσμο Ταξιδιάρικο γύρω γεύμα. γύρω. Το επιδόπιο, σαν εμφάνιση, μου αρέσει πάρα πολύ. 3 βόλοι με παγωτό, το παγωτό λατρεία. Τώρα pancake δεν έχω ξαναφάει και δεν ξέρω πώς είναι. Δείτε σε λίγο πώς τελειώνει το δείπνο του Χάρη. Τι βάθμο θα του δώσουν Αποστόλης, Ιωάννα, Μέη και Αποστόλης Β για τη βραδιά. Πώς θα αποκαλυφθεί ο νικητής. Οι απαντήσεις ψήνονται. Κάτι ψήνεται συνέχεια. Λίγο νωρίτερα, ο Χάρης έφερε το Buckingham Palace στον άλυμο Μπράβο ρε Απόστολε, είδες, μαθαίνει σιγά σιγά. και σέρβιρε τον κόσμο όλο σε 3 πιάτα. Πολύ σωστός, μπράβο. Άντα όλα του. Βρε Το καλώς τον. καναδέζικο, για πες μας τι είναι. Λοιπόν, το καναδέζικο είναι γιατί το ταψί το έχω φέρει από την. Το τηγάνι, συγγνώμη, που το κάνω, το έχω φέρει από την Αμερική. Και βγαίνουν σφαιρικές τα pancakes και έτσι τα κάνουν και στον Καναδά. Και από πάνω έχει σιρόπι από σφένδαμο. Σφένδαμο. Το οποίο είναι το maple tree που βγαίνει στον Καναδά. Αυτό με το φύλλο το περίεργο που έχει και στη σημαία της ο Καναδάς. Ναι. Αυτό λέγεται σφένδαμο. Το επιδόρπιο με το pancakes και το παγωτό ήταν πάρα πολύ όμορφο. Είχε και τη γεύση της Ινδικής καρύδας και έδαινε πολύ με το σφένδαμο σαν σιρόπι. Είναι πολύ ωραίο. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Ενθουσιάστηκε η παρέα. Όχι, με συγχωρείτε, Αποστόλη μου, θα παράξω, θα ήταν να μου λες ότι είναι ωραίο. Γιατί? Είναι ποτέ δυνατόν το παγωτό και να μην είναι ωραίο. Δεν είναι μόνο το παγωτό. Όλο, και αυτό είναι πολύ ωραίο. Είναι ο συνδυασμός. Ο συνδυασμός, ναι. Το γλυκάκι που έφαγα από τα χεράκια του Χάρη ήταν πάρα πολύ νόστιμο και το παγωτό ήταν πολύ νόστιμο, αλλά και αυτά τα pancake ήταν πάρα πολύ ωραία. Πάντως είναι πολύ ωραίο. Ευχαριστώ. Μπράβο, γεια στα Πολύ χέρια. νόστιμο. Να είσαι καλά. Γεια στα χέρια. Να είστε καλά Το και παγωτό δύο. το φτιάξεις εσύ. Όχι. Είπαμε. Δεν έφτασα μέχρι εκεί. Είπαμε. Το καναδέζικο pancake είναι πάρα πολύ νόστιμο, μου αρέσει πάρα πολύ η Ινδική καρύδα και για μένα είναι τέλειο. Κάτι διαφορετικό, κάτι το οποίο δεν έχω ξαναφάει ποτέ στη ζωή μου και μ' άρεσε πάρα πολύ.
Για όλους ήταν κάτι... Εγώ χαίρομαι που ήρθα διακοπές στην Ελλάδα και τις πέρασα τόσο όμορφα. Τη μία εβδομάδα, την τελευταία σου, Ναι. Τουλάχιστον δεν το μετάνιωσες. Καθόλου. Πολύ ωραία. Ποτέ δεν μετανιώνω να είμαι στην Ελλάδα. Απλά κάνοντας αυτό αυτή την εβδομάδα το έκανα Βασικά δεν μετανιώνουμε ποτέ για πιο... ό,τι κάνουμε, έτσι. Για ό,τι δεν κάνουμε μετανιώνουμε πάντα. Σωστά. Μπράβο ρε, Αποστόλη, φιλόσοφε. Έλα ρε φιλόσοφε. Στην υγεία μας. Στην υγεία του κοσμοπολίτη οικοδεσπότη που απέδειξε ότι η κουζίνα δεν γνωρίζει σύνορα. Με κέντρο τον άλυμο, ο Χάρης ταξίδεψε την παρέα από τον Καναδά ως την Αυστραλία και από τη Μεγάλη Βρετανία ως την Ταϊλάνδη. Οι καλεσμένοι του απόλαυσαν πρωτόγνωρες γεύσεις, βασιλική περιποίηση και ευχάριστες εκπλήξεις. Τι βαθμό θα δώσουν στο Χάρη, γιατί όπως ξέρουμε, άβυσσος η ψυχή του καλεσμένου. Ο οικοδεσπότης κάνει τον απολογισμό του. Ήταν άψογος στη φιλοξενία. Τι βαθμό βάζει στον εαυτό του? Οι συμπαίκτες μου φάνηκαν να ικανοποιήθηκαν. Τουλάχιστον ικανοποιήθηκα εγώ, γιατί ήθελα να καταφέρω να τους προσφέρω κάτι τελείως διαφορετικό που δεν το έχουν ξαναφάει, μια καινούρια εμπειρία που δεν έχουν ξαναζήσει και φαίνεται ότι το πέτυχα αυτό. Η απόψινή βραδιά στο Χάρη ήταν πάρα πολύ ωραία. Πέρασα καλά, διασκέδασα. Ο Χάρης σαν οικοδεσπότης ήταν πολύ καλός, ζεστός, φιλόξενος, ήταν πάρα πολύ καλός. Ήταν από τις πιο όμορφες βραδιές. Φάγαμε, ήπιαμε, γελάσαμε. Πέρασα άψογα. Σήμερα το βράδυ ένιωσα πάρα πολύ όμορφα, παρά το άγχος που είχα να βγουν όλα σωστά. Αλλά λύθηκα και εγώ μετά το ορεκτικό και το απόλαυσα πάρα πολύ. Οι γεύσεις του Χάρη μας ταξίδεψαν σε όλο τον κόσμο, θα ικανοποιούσαν τον πιο απαιτητικό ουρανίσκο, το ίδιο κάνανε και με τον δικό μου. Όλα τα φαγητά του Χάρη μου αρέσανε. Ανεξαιρέτως όλα τα φαγητά. Το ορεκτικό μου άρεσε, ήταν κάτι διαφορετικό, πρωτότυπο και γευστικά υπέροχο. Το κυρίως πιάτο δεν ήταν του γούστου μου τόσο πολύ. Ίσως περίμενα κάτι άλλο. Δεν πειράζει όμως, το έφαγα. Το επιδόρπιο του Χάρη ήταν φανταστικό, μου άρεσε, το έφαγα μέχρι τέλος. Αν μπορούσα να βαθμολογήσω τον εαυτό μου απόψε, θα μου έβαζα 8. Και αυτό καθαρά γιατί προσέφερα νόστιμα φαγητά, κάτι τελείως πρωτότυπο που δεν έχουν ξαναφάει και τους ενθουσίασα όλους. Όλα ήταν τέλεια απόψε. Έφαγα πάρα πολύ καλά, πέρασα ακόμα πιο καλά. Γι' αυτό στο Χάρη θα βάλω... Ο Απόστολος πιστεύω θα μου βάλει 7. 9. Ο Χάρης ήταν ένας άψογος οικοδεσπότης και οι γεύσεις του ήταν καταπληκτικές. Από μένα ο Χάρης σήμερα θα πάρει... Η Ιωάννα πιστεύω πως θα μου βάλει ένα 6. Και αυτό καθαρά γιατί ενώ ενθουσιάστηκε απόψε, δεν μου φαίνεται για άνθρωπος ο οποίος δίνει απλόχερα έτσι μεγάλους βαθμούς. Πιστεύω ότι το 6 είναι ικανοποιητικό για την Ιωάννα σαν βαθμός. 9. Στο Χάρη θα βάλω ένα... Η Μέη πιστεύω θα μου βάλει ένα 8. 8. Για όλη τη βραδιά που μας πρόσφερε ο Χάρης, θα βάλω... Από τον Αποστόλη περιμένω ένα 8. 9. Και μετά τη βαθμολογία, ώρα για το τελευταίο και πιο πλούσιο πιάτο της βραδιάς. Είμαστε έτοιμοι? Έτοιμοι. Ταραραραμ, ταραραραμ. Χάρη, δεν νομίζω να έχεις αγωνία. Άδειο είναι. Άδειο είναι. Ναι, άδεια στον ερχομό. Μα αφού λεφτά υπάρχουν. Έλα μωρέ που είναι άδειο. Γεμάτο, γεμάτο. Γεμάτο, βέβαια. Και βαρύ. Άνοιξε το, μη μας τελείσεις. Πώς να τα ανοίξω τώρα? Τα γέλια κόβονται. Βασανιστικά έτσι. Να βοηθήσω. Αργά. Να σε Και κόκκινο. βασανιστικά. Λοιπόν, Πέμπτη θέση. ποιος. Κανένα. Έκανε κάποιος κοπάνα από τις μαγειρικές. Έχουμε ισοβαθμία. Άρα είμαστε όλοι νικητές. Τέταρτη θέση. Μα ποιος? Ο Απόστολος. Ποιος από τους δυο? Εσύ. Συγχαρητήρια, Αποστόλη. Δηλώσεις. Ήρθα τέταρτος, δεν με πείραξε αυτό, γιατί πέρασε μια πολύ όμορφη εβδομάδα. Τρίτη θέση. Η Ιωάννα και Αποστόλης. Μπράβο, παιδιά. Βαθμία. Πήρα την τρίτη θέση μαζί με την Ιωάννα, είμαι πολύ χαρούμενος. Να πω την αλήθεια, περίμενα την τελευταία θέση και οπότε η τρίτη θέση είναι τέλεια για μένα. Η τρίτη θέση με ικανοποιεί πολύ, όμως δεν περίμενα να ισοβαθμίσει με τον Αποστόλη, γιατί νομίζω ότι το τραπέζι μου ήταν λίγο καλύτερο από το δικό του. Δεύτερη θέση. Η Μέη.
Μπράβο, Μέη. Και νικητής εγώ. Άξιος Χάρη. Είμαι χαρούμενη για τη δεύτερη θέση. Άλλωστε, ο Χάρης ήταν ένας πάρα πολύ γερός αντίπαλος. Είμαι αρκετά ικανοποιημένη από τον εαυτό μου. Είμαι χαρούμενος που ήρθα πρώτος. Πίστευα ότι μπορώ να τα καταφέρω και όντως τα κατάφερα. Παιδιά, είμαστε όλοι νικητές. Και το λέω ειλικρινά. Και ακόμα καλύτερα εσύ, βέβαια, για αυτά που μας παρουσίασες. Ευχαριστώ πολύ. Περάσαμε όμως υπέροχα. Πολύ ωραία. Η εβδομάδα που πέρασε είχε τα πάνω και τα κάτω. Σαν το ρύζι του Χάρη ένα πράγμα. Ήταν πολύ όμορφη η εβδομάδα, δημιουργική, γνώρισα καινούριους ανθρώπους, μ' άρεσε και θα το ξανά κάνω. Ευχαριστώ πολύ, παιδιά. Να είστε καλά. καλά. Και εσύ. Ειλικρινά σας Και εμείς ευχαριστώ πολύ. ευχαριστούμε. Σύνολο 35 βαθμοί για το Χάρη που τίναξε σήμερα τη θερμοκρασία του βαθμολογικού πίνακα στα ύψη. Αυτή την εβδομάδα των δύο Αποστόλων, των Γονιών και των Εργένιδων, ο καλοφαγάς οικοδεσπότης κουταλοχτυπήθηκε με τη δυνατή αντίπαλο Μέη και βγήκε νικητής χάρη στις μαγικές του συνταγές. Συγχαρητήρια! You're a wizard, Harry! Πίστευα ότι μπορώ να κερδίσω, αλλά κάθε καλός μάγειρας χρειάζεται και λίγη τύχη. Οπότε ο Ελεφαντίνος μου εδώ μου την έδωσε, πιστεύω, απόψε. Δείτε την επόμενη εβδομάδα 5 special εορταστικά επεισόδια. Χριστούγεννα Πρωτούγεννα στις γειτονιές του κόσμου. 5 οικοδεσπότες από Αργεντινή, Ρωσία, Σερβία, Αγγλία και Ελλάδα ανοίγουν το σπίτι τους και την καρδιά τους. Απολαύστε το κάθε μέρα στις 8 στον